Άλλη μια υπέροχη μέρα στην Ήλια Γκράντζη, με πολύ ήλιο, με ζέστη. Μια παραλία σχετικά άδεια, γιατί είμαστε στην σχετικά χαμηλή εποχή, ας πούμε. Και ήρθαμε να απολαύσουμε το νερό. Ωραίο, καλό. Πριν από λίγο ήρθαμε στην παραλία, παιδιά, είναι υπέροχη. Είναι περίπου 12.30 ώρα αυτή τη στιγμή. Έχει πολύ ζέστη. Πριν από λίγο κάναμε την πρώτη βουτιά της ημέρας, αλλά μετά άρχισε να τρέμει το κινητό και τώρα πάμε για τη δεύτερη βουτιά της ημέρας που ελπίζουμε να μην τρέμει το κινητό. Ναι, το κινητό μας κάνει κάτι περίεργα, οπότε ελπίζουμε να τραβάει ok αυτή τη στιγμή. Πάμε λοιπόν να κάνουμε μια βουτιά. Η Νίκη τώρα θα μπει και θα μας πει πώς είναι. Παιδιά, είναι πολύ ήσυχα εδώ αυτή τη στιγμή, έτσι. Δεν έχει σχεδόν καθόλου κόσμο. Πάνε όλοι στα tour κατά τη διάρκεια της ημέρας και έτσι δεν είναι εδώ. Πάνε σε άλλες παραλίες πιο μακριά. Εδώ είναι η παραλία του χωριού. Δεν θεωρείται η πιο δημοφιλής. Είναι η παραλία κοντά στο σπίτι μας. Δεν ερχόμαστε εδώ γιατί είναι καθημερινή. Αλλιώς μπορούμε να περπατήσουμε κατά μήκος της παραλίας αυτής και να βγούμε στην παραλία Ζούλια, Αμπραουζίνιο και κάποιες άλλες πολύ ωραίες. Από εκεί δηλαδή έχει ένα μονοπάτι και συνεχίζεις πας προς άλλες παραλίες. Αλλά φυσικά έχουμε και από την άλλη επιλογές, έτσι. Από εκεί δηλαδή, αν περπατήσουμε μέχρι το τέλος της παραλίας, πάμε προς άλλες. Λέγεται μία. Πρέτα, ναι, και έχει κάποιες άλλες επίσης. Έχει πολλές επιλογές. Και έχουμε και άλλη μια επιλογή. Έτσι, από εδώ, αν περπατήσουμε και ανέβουμε μια ανηφόρα, μπορούμε να διασχίσουμε το νησί και να βγούμε από την άλλη μεριά του νησιού σε μια παραλία που λέγεται Praia Gindó Ισχύους και έχει και κάποιες άλλες επιλογές εκεί. Να πω εγώ κάτι τώρα. Τα χέρια μου είναι πολύ καλύτερα. Βελτιώνομαι. Χαίρομαι. Εντάξει, ακόμα έχω τα ηλεκτροσόκ λίγο. Αλλά περνάνε κατά πολύ, δηλαδή... Ναι, ο τραυματισμός περνάει ευτυχώς, σιγά σιγά, για να δούμε τι θα γίνει. Είμαστε στη τρίτη μέρα ανάρρωσης. Όχι και τρίτη. Εννοώ τρίτη, άρα δεύτερη μετά το ατύχημα, ουσιαστικά. Ναι. Ωραία, τέλος και άρα θα ρίξω και ένα κολύμπι, γιατί τα χέρια όταν λειτουργούν είναι για να τα χρησιμοποιούμε, δεν είναι για να τα αφήνουμε να... Έτσι. Να μην κάνουν τίποτα. Και εγώ θέλω να μπω τώρα, για να δω από θερμοκρασία πώς είναι. Αλλά εγώ θέλω να ανέβω και στην βαρκούλα. Άντε, θα ανέβεις και στη βαρκούλα. Το όχι, είμαι βέβαιος. Κάτσε, να εδώ. Ωραία, ας κάνω και εγώ τη βουτιά μου λοιπόν. Φύγαμε. Τέλειο. Είναι καθημερινή για μας, οπότε δεν βολεύει να πάμε μακριά. Οι περισσότεροι άνθρωποι εδώ επιλέγουν να πάρουν βάρκα, taxi boat, γιατί είναι εύκολο να πάνε σε πολύ ωραίες παραλίες, πιο μακρινές από εδώ που είναι λίγο δύσκολο να πας με τα πόδια. Έτσι πολλοί λείπουν αυτή τη στιγμή και επιστρέφουν μετά. Εμείς δεν μπορούμε, γιατί στις 2 αρχίζουν τα ιδιαίτερα σήμερα, είναι καθημερινή. Αλλά τώρα με τη διαφορά ώρας με την Αγγλία που είναι 3 ώρες αυτή τη στιγμή, τέλος Μαρτίου γίνεται 4 ώρες, επειδή αλλάζει η ώρα στην Αγγλία. Αυτή τη στιγμή, έτσι όπως ήρθαν τα πράγματα, χονδρικά τα δικά μου τα μαθήματα είναι ας πούμε 2 το μεσημέρι με 6-7 το απόγευμα. Οπότε έχουμε ένα κενό το πρωί και μετά σχολάμε αργά το βράδυ και έχουμε κενό ξανά το βράδυ. Οπότε εκμεταλλευόμαστε αυτά τα κενά όπως μπορούμε και η Νίκη εκμεταλλεύεται αυτή τη βάρκα όπως μπορεί. Για να δούμε τι θα κάνει. Πήγε και ανέβηκε στη βάρκα ενός αγνώστου και πλάτς. Εδώ είναι χαλαρή. Δεν θα της πει κανείς τίποτα γιατί πήγε στη βάρκα μου. Είναι πολύ χαλαροί άνθρωποι. Και καλά, όχι, γιατί δεν φαντάζομαι γενικά οι άνθρωποι να λένε «Hey, τι κάνεις, γιατί πήγες στη βάρκα μου να πηδήξεις». Τώρα μπορεί κάποιοι να το κάνουν βέβαια. Αλλά εδώ είναι πάρα πολύ χαλαρά τα πράγματα, παιδιά. Είναι. Τι να σας πω, ένας μικρός παραδεισούλης. Μπορεί κάποιος να πάρει ένα μικρό σκάφος να πάει όπου θέλει, να κάνει ένα stand-up paddle και να φτάσει όπου θέλει. Αυτά τα φαινόμενα, αυτά τα προβλήματα μάλλον με τις διαφορές ώρας, είναι σημαντικό να τα έχει κάποιος υπόψη του από τη στιγμή που μιλάει με πελάτες, συνεργάζεται με ανθρώπους, παραδίδει μαθήματα κλπ. Γιατί για να καταλάβετε, εμείς δεν μπορούμε να πάμε στην Ασία. Θα θέλαμε να πάμε στην Ασία, να εξερευνήσουμε την Ασία. Αλλά αν πηγαίναμε τώρα π.χ. στην Ταϊλάνδη ή κάπου εκεί, εγώ θα έπρεπε να διδάσκω από τις 11 το βράδυ μέχρι τις 5 το πρωί. Δεν με βολεύει καθόλου αυτό, δεν με εξυπηρετεί. Ενώ αν οι πελάτες μου ήταν κάπου αλλού, ενδεχομένως να ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Όταν ήμασταν στο Παλωμίνο στην Κολομβία, γνωρίσαμε κάποιον που παραδίδει μαθήματα σε ανθρώπους στην Κίνα. Έτσι, εκεί θα τον βόλευε. Προφανώς βολεύει περισσότερο αν θέλεις να δουλεύεις κατά τη διάρκεια της ημέρας. Ο Δημήτρης ο Τσέλιος, ο φίλος μας που είναι νομάς από τη Θεσσαλονίκη, δραστηριοποιείται στην Ταϊλάνδη, συνεργάζεται με πελάτες από την Ευρώπη και από Αμερική, αλλά τον βολεύει να εργάζεται το απόγευμα και το βράδυ, οπότε τον εξυπηρετεί. Ανάλογα δηλαδή και με το ταμπεραμέντο σου, την ιδιοσυγκρασία σου, τι προτιμάς, θέλω να δουλεύω βράδυ, θέλω να δουλεύω πρωί, μπορείς να τα ρυθμίσεις όλα αυτά και να τα βολέψεις. Αλλά πάντα θα έχεις κάποιους περιορισμούς. Άμα οι πελάτες σου είναι, οι μαθητές σου, ας πούμε, αν είσαι καθηγητής, είναι στην Αγγλία, πρέπει να λάβεις υπόψη σου τα δικά τους ωράρια και να προσαρμοστείς ανάλογα με τις συνθήκες που έχεις. Ας πούμε, για παράδειγμα, εγώ κατά τη διάρκεια της χρονιάς εργάζομαι 4 το απόγευμα, διδάσκω 4 το απόγευμα με ας πούμε 10 το βράδυ Αγγλίας.
Ενώ τα Σαββατοκυριακά αυτό πάει πιο νωρίς, γιατί οι μαθητές δεν είναι στο σχολείο. Άρα όλο αυτό σημαίνει ότι αν πάω στην Ελλάδα, για παράδειγμα, διδάσκω 6 το απόγευμα με 12 τα μεσάνυχτα, άρα η Ελλάδα είναι απαγορευτική, γιατί δεν μου αρέσουν αυτά τα ωράρια. Ενώ αν είμαι στην Αγγλία θα ήταν 4 με 11, ενώ αν είμαι εδώ αυτό πάει αυτή τη στιγμή 3 ώρες πίσω, ενώ μπορεί να πάει 4 ώρες πίσω μετά τον Μάρτιο, από τον Μάρτιο μέχρι τον Οκτώβριο, και μετά αν πάμε στο Εκουαδόρ, Κολομβία, Περού για παράδειγμα, αυτό θα ήταν 6 ώρες πίσω. Άρα βλέπουμε ότι ανάλογα με το που πας, αλλάζουν όλα. Αλλά εσύ μπορείς να τα υπολογίσεις, να το κοιτάς λίγο μπροστά. Αλλάζουν και τα ωράρια φυσικά σε κάθε χώρα. Για παράδειγμα, τώρα σε 2 εβδομάδες, δηλαδή στα μέσα Μαρτίου, αλλάζουν τα ωράρια στην Αμερική. Τέλη Μαρτίου αλλάζουν τα ωράρια στην Αγγλία. Άρα, αν έχεις ένα πελάτη, και εμείς τώρα έχουμε αυτό το πρόβλημα. Η Νίκη έχει πελάτησες στην Αμερική, εγώ έχω πελάτες στην Αγγλία. Βάζουμε μαθήματα που πέφτουν, ας πούμε, το δικό της να είναι, ας πούμε, 9 με 10 και το δικό μου να είναι 10 με 11, Κυριακή πρωί για παράδειγμα. Και αλλάζει η ώρα στην Αμερική και πέφτει το μάθημά της πάνω στο δικό μου και πρέπει να πει στην πελάτησά της: συγγνώμη, πρέπει να το αλλάξουμε για 2 εβδομάδες. Μετά αλλάζει η ώρα στην Αγγλία 2 εβδομάδες μετά. Και φτιάχνει το πρόγραμμα από μόνο του. Άρα υπάρχουν αυτά τα προβληματάκια. Πρέπει συνέχεια να σκέφτεσαι όλες αυτές τις μεταβλητές και να τις προσαρμόζεις στις ανάγκες σου. Εκεί που θα βγούμε από το αεροπλάνο, τι ώρα θα είναι? Εγώ να πω κάτι. Αυτό με τα time zones είναι πάρα πολύ μπερδευτικό. Όταν έχεις έναν πελάτη στην Αγγλία και έναν στην Αμερική, κοιτάς το πρόγραμμα και λες: όχι, τώρα πάω μπροστά, πάω πίσω. Ναι. Πώς να τα κανονίσω ώστε να μην πέσουν την ίδια ώρα τα μαθήματα? Αυτά δεν λες? Ναι, ακριβώς. Και συχνά αυτοί οι πελάτες κιόλας ταξιδεύουν. Σου λέει ο άλλος: είμαι Αγγλία, αλλά πάω Μεξικό για διακοπές. Και τώρα θα είμαι εκεί. Και το Μεξικό έχει και πολλά time zones. Και λες, σε ποια περιοχή θα είσαι, ας πούμε, Κανκούν ή θα είσαι Μπάχα Καλιφόρνια? Γιατί έχουν 2-3 ώρες διαφορά. Και λες, πώς θα το βολέψω αυτό? Θα κοιτάς, θα υπολογίσεις. Το Google Calendar είναι πάρα πολύ βοηθητικό για αυτά, γιατί μπορείς να φτιάξεις ένα event και να βάλεις το time zone, το ωράριο της περιοχής του πελάτη σου, και έτσι αυτό θα προσαρμόζεται στις συνθήκες πάντα αυτόματα. Θα σου λέει εσένα τι ώρα είναι για σένα, αλλά θα προσαρμόζεται και έτσι. Αν αλλάξει η ώρα εκεί, εσύ θα το δεις στο calendar ότι αλλάζει εγκαίρως, θα πρέπει να το κοιτάς φυσικά. Και έτσι, αν έχεις πολλούς ανθρώπους από πολλά time zones ταυτόχρονα, εκεί θα αρχίσει να γίνεται πρόβλημα. Εγώ ευτυχώς έχω Αγγλία, Πορτογαλία, Γερμανία. Εκεί είναι πολύ μικρές οι διαφορές. Πορτογαλία, Αγγλία είναι το ίδιο. Αγγλία, είπα, ναι, Αγγλία, Πορτογαλία, Γερμανία. Η Αγγλία και η Πορτογαλία είναι το ίδιο, ευτυχώς. Η Γερμανία είναι μόνο 1 ώρα διαφορά, οπότε είμαστε εντάξει. Και απλώς τυχαίνει οι πελάτες μου να μετακινούνται. Παλιότερα είχα Καναδά, ευτυχώς τελείωσαν και δεν έχω αυτά τα προβλήματα πλέον. Στην Ελλάδα όμως? Στην Ελλάδα, όταν πάμε, εννοείς τι εννοείς? Ναι, όταν πάμε στην Ελλάδα θα έχουμε κάποια προβλήματα. Κατά κύριο λόγο θα είναι. Τώρα θα έρθουμε στην Ευρώπη τέλος Μαρτίου και αρχές Ιουνίου. Ας πούμε, τέλη Μαΐου να είμαστε Βόρεια Ευρώπη, κάπου Αγγλία ενδεχομένως. Δεν ξέρουμε, δεν έχουμε κλείσει κάτι ακόμα. Αλλά θα είμαστε εκεί. Όταν φτάσουμε Αγγλία θα έχω ακόμα κάποιους μαθητές που δεν έχουν τελειώσει τις εξετάσεις τους. Έτσι, εκεί θα υπάρξουν κάποια προβληματάκια που θα εργάζομαι απόγευμα και δεν μου αρέσει πολύ, αλλά θα το υποστώ. Μετά τον Ιούνιο θα αποφοιτήσουν σχεδόν όλοι και θα είναι σε διακοπές οι υπόλοιποι μαθητές, οπότε θα μπουν σε πρωινές ώρες. Γιατί συνεχίζουν κάποιοι το καλοκαίρι, έτσι δεν είναι? Κάποιοι συνεχίζουν όλο το καλοκαίρι, θέλουν προετοιμασία για το πανεπιστήμιο, προετοιμασία για το σχολείο, να πάνε καλά, να πάνε μπροστά από την ύλη κλπ. Δουλεύουμε πάρα πολλά πράγματα που θέλουν. Κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός, κάθε μαθητής είναι διαφορετικός. Κάποιοι έχουν μείνει πίσω και θέλουν να πάνε μπροστά, κάποιοι είναι μπροστά, πολύ μπροστά και θέλουν να πάνε ακόμα πιο μπροστά. Γιατί το βλέπουν πολύ μπροστά στο μέλλον και σχεδιάζουν πολύ λεπτομερώς, θέλουν να μπουν σε πολύ ανταγωνιστικά πανεπιστήμια, Cambridge, Oxford, ας πούμε Imperial, LSE και τέτοια. Και χρειάζεται να δουλέψουν πολύ στοχευμένα. Είναι μια επένδυση για αυτούς πολύ στοχευμένη. Και έτσι δουλεύουμε όλο το καλοκαίρι, αλλά εκεί μπορούν να μπουν πρωινές ώρες Αγγλίας ή Ελλάδας, τέλος πάντων, τα βολεύουμε, δεν υπάρχει το πρόβλημα. Το πρόβλημα αρχίζει μετά. Εμείς θα εξερευνήσουμε την Ελλάδα, θα έχουμε λίγη δουλειά ευτυχώς το καλοκαίρι, από μαθήματα τουλάχιστον, και θα μπορέσουμε να δούμε πολλά μέρη. Αυτό είναι το καλό όταν ερχόμαστε στην Ελλάδα το καλοκαίρι. Ωστόσο, θα υπάρξει πρόβλημα όταν φύγουμε το Σεπτέμβριο, γιατί θα καθίσουμε μέχρι Σεπτέμβριο που αρχίζουν οι μαθητές τα μαθήματα στα σχολεία στην Αγγλία. Εκεί εγώ θα πρέπει να εργάζομαι χονδρικά 6 το απόγευμα με 12 τα μεσάνυχτα. Οπότε θα μας πιάσει δυστυχώς αυτό το πρόβλημα. Αλλά στη συνέχεια θα ξαναγυρίσουμε εδώ στη Λατινική Αμερική και θα φτιαχτεί αυτό το πρόβλημα και τα άσχημα ωράρια θα φύγουν και θα μείνουν πίσω μας. Αυτά τα λέω για να έχει υπόψη του όποιος αυτή τη στιγμή ενδιαφέρεται να κάνει αυτόν τον τρόπο ζωής πραγματικότητα. Κάποιος ενδεχομένως που, γιατί ξέρουμε ότι υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που μας παρακολουθούν στην Ολλανδία, στη Γερμανία, στη Βόρεια Ευρώπη γενικότερα. Πλέον τα επαγγέλματα που μπορείς να πραγματοποιήσεις διαδικτυακά είναι αμέτρητα και υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που το σκέφτονται και σχεδιάζουν το μέλλον. Να έχετε υπόψη σας ότι η διαφορά ώρας θα είναι ένα πολύ σημαντικό σημείο, μια πολύ σημαντική λεπτομέρεια που πρέπει να επεξεργαστείτε.
και συνέχεια θα αλλάζει και συνέχεια θα τρέχει. Μετά θα είναι η διαφορά του currency exchange rate. Θα είναι δηλαδή τα νομίσματα που χρησιμοποιείτε σε κάθε μέρος. Εκεί θα χρειαστείτε μια κάρτα Revolut, μια κάρτα Wise για να μπορέσετε να κάνετε αυτές τις μετατροπές, να μπορείτε να κάνετε αγοραπολισίες. Μετά πρέπει να κοιτάτε πότε θα τις κάνετε, γιατί για παράδειγμα αν έχεις Revolut χρεώνεσαι 1% παραπάνω τα Σαββατοκύριακα, οπότε μπορεί να συμφέρει να έχεις κάποια μετρητά για να γλιτώνεις αυτά τα έξοδα. Βέβαια 1% θα πει κάποιος δεν είναι πολύ. Ναι, αλλά μην πας να αγοράσεις μια τηλεόραση, ας πούμε, το Σαββατοκύριακο. Καλό θα ήταν να το αποφύγεις. Μετά είναι άλλες μεταβλητές, πρέπει συνέχεια να σκέφτεσαι πότε θα πας, πού, πότε να κλείσεις τα εισιτήρια, να φύγεις, ποια χώρα θα σου ζητήσει, ποια φόρμα για να μπεις. Οι περισσότερες χώρες είναι χαλαρές και απλώς μπαίνεις αυτόματα και δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Αλλά κάποιες χώρες, για παράδειγμα στην Κολομβία, πρέπει να συμπληρώσεις μια φόρμα πριν πας και να τους πεις πότε θα είσαι εκεί, μέχρι πότε θα είσαι, να έχεις εισιτήριο εξόδου, να τους αποδείξεις ότι θα φύγεις και διάφορα τέτοια πραγματάκια. Μετά σε κάποιες άλλες χώρες είναι πολύ χαλαρή, μπαίνεις, ας πούμε Βραζιλία, μπαίνεις, μπήκες, τελείωσε. Δεν τους νοιάζει τίποτα, μπορείς να μείνεις για 90 μέρες και αυτό ήταν. Κλπ. Άρα υπάρχουν όλες αυτές οι μεταβλητές που καλό είναι να είστε σε μια ομάδα με άλλους nomads. Υπάρχουν digital nomads σε κάθε μέρος που επισκέπτεστε. Διαδικτυακά μπορείτε να μπείτε στο Facebook. Υπάρχουν WhatsApp groups όπου μπαίνετε και λέτε, ας πούμε, digital nomads Buenos Aires, digital nomads Medellín. Και μιλάτε, ρωτάτε τους ανθρώπους και λέτε, παιδιά, πώς είναι, ας πούμε, αυτό το θέμα, μπορώ να μπω στη χώρα έτσι. Μετά κάποιος μπορεί να θέλει στοχευμένα να πάει να μείνει σε μια χώρα για πολύ καιρό. Μπορεί να θέλετε να πάτε να μείνετε, για παράδειγμα, στην Κολομβία για 2 χρόνια. Τι μπορείτε να κάνετε για να μείνετε για 2 χρόνια? Γιατί αλλιώς μπορείτε να μείνετε μέχρι 3 μήνες, να κάνετε μια επέκταση για άλλους 3 μήνες, να μείνετε 6 μήνες. Για τους Έλληνες, νομίζω αυτό είναι δωρεάν. Ναι, αν δεν κάνω λάθος, είναι δωρεάν στην Κολομβία, δεν πληρώνεις κάτι. Και έτσι μπορείς να μείνεις για 6 μήνες κανονικά. Απλή επέκταση της διαμονής σου. Ωστόσο, αν θέλεις να μείνεις 2 χρόνια, για παράδειγμα, τι κάνεις? Υπάρχει η Digital Nomad Visa. Εκεί πρέπει να αποδείξεις ότι έχεις τουλάχιστον εισόδημα $700 το μήνα. Ζητάνε τα payslip σου, τα χαρτιά από την εταιρεία που εργάζεσαι, από την εταιρεία που έχεις, από το preply που το λέμε, ας πούμε, preply στα ελληνικά, άμα διδάσκεις διαδικτυακά, να φαίνεται ότι έχεις αυτό το σταθερό εισόδημα. Μπορεί να είσαι εισοδηματίας, να παίρνεις κάποιο ενίκιο. Από τη στιγμή που βγάζεις πάνω από $700 το μήνα και τους αποδείξεις ότι μπορείς να αυτοσυντηρηθείς όσο είσαι εκεί, βγάζεις μια Digital Nomad Visa που βγαίνει για 1 ή για 2 χρόνια και μπορείς και να την ανανεώσεις. Απλώς μετά μπαίνουν άλλες μεταβλητές μες στο παιχνίδι που καλό είναι να τις σκεφτείτε σοβαρά πριν το κάνετε κάτι τέτοιο. Είναι οι φόροι. Μετά, θεωρητικά, από τη στιγμή που είσαι εκεί για 1-2 χρόνια κλπ., είσαι φορολογικός κάτοικος. Άρα μετά θεωρητικά πρέπει να πληρώνεις φόρο εισοδήματος εκεί. Έτσι, αν θέλεις κάτι πιο απλό, για κάποιον ο οποίος θέλει απλώς να ταξιδεύει ταυτόχρονα, δουλεύοντας ταυτόχρονα, ανακαλύπτοντας νέα μέρη κλπ., το ιδανικό θα ήταν να το κάνει εντός 6 μηνών σε κάθε χώρα, maximum, το πολύ 6 μήνες να μένει σε κάθε χώρα, ώστε να μην υπάρχει αυτό το πρόβλημα, να μπαίνεις μετά σε μια διαδικασία όπου πρέπει να ψάξεις πώς να κάνεις φορολογική δήλωση και να πληρώσεις φόρο σε κάθε χώρα που βρίσκεσαι κλπ. Αυτό μπορείς να το αποφύγεις άμα είσαι μέχρι 183, κάτω από 183 μέρες σε ένα κράτος κατά τη διάρκεια του φορολογικού του έτους, δεν θα έχεις αυτό το πρόβλημα. Εμείς, για παράδειγμα, κατά μέσο όρο μετακινούμαστε ανά 2-3 μήνες από χώρα σε χώρα. Έτσι δεν υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Στην Κολομβία μείναμε σχεδόν 6 μήνες, λίγο κάτω, 5,5 μήνες, αλλά εξακολουθεί να είναι χαμηλό για να μην επηρεάσει αυτή τη ρήτρα. Τώρα υπάρχει και μια λεπτομέρεια βέβαια μέσα σε όλο αυτό. Αυτό θεωρητικά ισχύει για 183 μέρες μέσα στο φορολογικό έτος. Αν κάποιος το υπολογίσει σωστά και θέλει να πάει να μείνει στην Κολομβία για 1 χρόνο, μπορεί να το κάνει. Μπορεί να κοιτάξει, χωρίς να γίνει φορολογικός κάτοικος, μπορεί να κοιτάξει πότε κλείνει και ανοίγει το φορολογικό έτος στην Κολομβία. Ας υποθέσουμε ότι είναι 1 Ιανουαρίου, όπως είναι στην Βραζιλία. Δεν θυμάμαι πώς είναι όντως στην Κολομβία, αλλά ας πούμε ότι είναι σαν τη Βραζιλία, δηλαδή 1 Ιανουαρίου. Το λέω γιατί σε πολλά κράτη είναι αλλιώς. Για παράδειγμα στην Αγγλία είναι από το Μάιο μέχρι τον Απρίλιο το φορολογικό έτος. Οπότε, ας πούμε ότι θέλεις να πας στην Κολομβία να μείνεις για 1 χρόνο, χωρίς να γίνεις φορολογικός κάτοικος. Βγάζεις Digital Nomad Visa. Αν πας τον Ιούνιο και μείνεις από τον Ιούνιο μέχρι το Δεκέμβριο, αυτό ας πούμε τέλη Ιουνίου μέχρι και το Δεκέμβριο, κλείνει το φορολογικό έτος. Εσύ μέσα σε αυτό το φορολογικό έτος έμεινες κάτω από 6 μήνες, κάτω από 183 μέρες. Δεν είσαι φορολογικός κάτοικος. Ανοίγει το νέο φορολογικό έτος από Ιανουάριο, εσύ εξακολουθείς να είσαι εκεί με Digital Nomad Visa και ξαφνικά φτάνει ο Ιούνιος και φεύγεις. Εσύ έκλεισες σχεδόν 12 μήνες, αλλά ούτε στο πρώτο φορολογικό έτος έκλεισες 6 μήνες, ούτε στο δεύτερο φορολογικό έτος έκλεισες 6 μήνες, δεν είσαι φορολογικός κάτοικος και απέφυγες αυτό το πρόβλημα. Αυτό μπορείς να το κάνεις μετακινούμενος από χώρα σε χώρα και είναι πλήρως νόμιμο, έτσι δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα με αυτό. Για παράδειγμα, φανταστείτε ότι εγώ κατά τη διάρκεια του φορολογικού έτους 2020
20 προς 21, ας πούμε, εκεί τον Ιούλιο του 20 έφυγα από την Αγγλία. Ήμουν εργαζόμενος στην Αγγλία, εργαζόμενο εκεί. Ήμουν καθηγητής σε ένα σχολείο και ήμουν φορολογικός κάτοικος Αγγλίας. Όταν ήρθε η ώρα να ελέγξουν το φορολογικό έτος την επόμενη χρονιά, που είναι από το Μάιο μέχρι τον Απρίλιο, η αγγλική κυβέρνηση μου λέει δικαιούσε επιστροφή φόρου. Γιατί εδώ, αυτό το φορολογικό έτος, εσύ έκατσες μόνο τον Μάιο, Ιούνιο, Ιούλιο, ας πούμε. Κάπως έτσι. Άρα παίρνεις επιστροφή φόρου για αυτό το έτος. Εγώ όμως έφτασα στη Βραζιλία τον Ιούλιο και εργάστηκα από τον Ιούλιο μέχρι τον Δεκέμβριο. Έκλεισε το φορολογικό έτος και μου λένε δικαιούσε επιστροφή φόρου. Γιατί ήσουν μόνο 6 μήνες εδώ. Μετά εργάστηκα κανονικά ένα ολόκληρο χρόνο και μετά στη συνέχεια εργάστηκα για μισό χρόνο και έφυγα από τη Βραζιλία, κλείνοντας 2 χρόνια συνολικά, αλλά πήρα επιστροφή φόρου. Γιατί μου είπαν έκατσες μόνο μισό χρόνο στο δεύτερο. Άρα τελικά πήρα επιστροφή φόρου και όταν έφευγα από Αγγλία και όταν πήγα στη Βραζιλία και όταν έφυγα από τη Βραζιλία. Γιατί υπάρχει αυτή η τεχνική λεπτομέρεια που μετράει το φορολογικό έτος με ένα πολύ συγκεκριμένο τρόπο και έτσι αν εσύ κάτσεις, ας πούμε, σε ένα μικρό του τμήμα. Επειδή αυτοί το έχουν κάνει με έναν τρόπο να σου παίρνουν το φόρο από το μισθό σου. Τώρα μιλάμε για την περίπτωση μισθωτού, βέβαια, ήμουνα καθηγητής εκεί. Έτσι μου παίρναν το φόρο μου κάθε μήνα και μετά όταν είδανε πόσο έκατσα, είπαν: όχι, σου πήραμε παραπάνω, πάρε πίσω αυτό το φόρο. Άρα, αντίστοιχα για κάποιον που έχει τη δικιά του εταιρεία, για παράδειγμα, είναι κάπου δηλωμένος ως ελεύθερος επαγγελματίας. Βέβαια, δεν ξέρω αν γίνεται ένας ελεύθερος επαγγελματίας Ελλάδας ταυτόχρονα εργάζεται σε άλλες χώρες. Κατά πάσα πιθανότητα μιλάμε για κάποιον που έχει μια εταιρεία, μια limited, περιορισμένης ευθύνης. Σε αυτή την περίπτωση μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις, να πηγαίνεις όπου θέλεις να εργάζεσαι και εκεί, αν θέλεις να αποφύγεις αυτό το κομμάτι λοιπόν του να γίνεις φορολογικός κάτοικος σε μια χώρα που θα σε βάλει να πληρώσεις φόρους, μπορείς να το κάνεις με αυτόν τον τρόπο, να κινήσεις συχνά, να έχεις το νου σου λίγο με τις ημερομηνίες και μπορείς και να το τραβήξεις λίγο αν θέλεις. Όπως είπα προηγουμένως, μπορεί να κάνεις και ένα χρόνο κάπου. Τώρα, σε κάποια κράτη μπορείς να πας να γίνεις προσωρινός κάτοικος ή μόνιμος κάτοικος. Για παράδειγμα, στην Παραγουάη μπορείς να πας να γίνεις προσωρινά κάτοικος για 2 χρόνια και μετά μπορείς να το ανανεώσεις για περισσότερα έτη. Πηγαίνεις, λες γεια σας, τους δίνεις ένα πιστοποιητικό γέννησης, τους δίνεις ένα πιστοποιητικό καθαρού ποινικού μητρώου από τη χώρα σου, με αποστήλη, με σφραγίδα χάγης κλπ. Και σου λένε: ωραία, καλώς ήρθες, γίνεσαι προσωρινός κάτοικος Παραγουάης. Τώρα, αυτό τι σημαίνει? Δηλώνεις ότι μένεις κάπου εκεί, υπάρχει μια διαδικασία, δεν τη γνωρίζω πολύ λεπτομερώς, αλλά η διαδικασία είναι περίπου ότι τους δίνεις τα χαρτιά σου και λες ότι μένεις εκεί. Η μόνη απαραίτητη προϋπόθεση εκεί είναι να επισκεφτείς τη χώρα μία φορά σε αυτά τα 2 χρόνια που θα βρίσκεσαι εκεί. Δεν χρειάζεται να μένεις μόνιμα εκεί, δεν τους ενδιαφέρει αυτό. Τους ενδιαφέρει να ήσουν εκεί κάποια στιγμή μέσα στα τελευταία 2 χρόνια. Θεωρείσαι λοιπόν προσωρινός κάτοικος Παραγουάης. Παίρνεις και ταυτότητα, ας πούμε, ξένου εντός της χώρας, ότι είσαι ένας ξένος που ζει στη χώρα, ξένος πολίτης, και φορολογείς εκεί. Η Παραγουάη όμως σε φορολογεί με 0% φόρο. Σου λέει: βγάζεις τα χρήματά σου σε μια εταιρεία στην Ελλάδα, θα πληρώσεις 0% φόρο εδώ. Εντάξει. Ενδεχομένως να μην συμφέρει και τόσο στην εταιρεία στην Ελλάδα, γιατί θα σε φορολογήσουν εκεί, αλλά ίσως να μπορείς να κάνεις κάτι τέτοιο. Να έχεις μια εταιρεία, για παράδειγμα, στη Βουλγαρία ή στη Ρουμανία ή στην Κύπρο, χωρίς να ζεις εκεί, και εκεί πληρώνεις ένα φόρο με 10% και μετά ζεις στην Παραγουάη, υποτίθεται. Σύμφωνα με την Παραγουάη, ζεις στην Παραγουάη. Η Παραγουάη σε φορολογεί με 0% φόρο. Έβγαλες τα χρήματά σου στην Κύπρο, έβγαλες τα χρήματά σου μέσω της εταιρείας στη Ρουμανία, στη Βουλγαρία, κάπου. Ωραία, λοιπόν, σε μια εταιρεία στην Αμερική, ξέρω εγώ. Και η Παραγουάη λέει: ωραία, δεν έβγαλες τα λεφτά σου εντός της χώρας μου, σε φορολογώ με 0% φόρο, κάνεις φορολογική δήλωση, παίρνεις ένα χαρτί, λες γεια σας. Όποιος σου ζητήσει μια φορολογική δήλωση, να, ζω στην Παραγουάη, 0% φόρος, έχει πληρωθεί όλος στην Παραγουάη. Είμαι ok. Οπότε, αν θέλει κάποιος να κάνει και μια διαδικασία για να είναι τυπικός όσον αφορά, γιατί χρειάζεται κάποια γραφειοκρατία κάπου να δείξει που μένει, ποια είναι τα χαρτιά του, μπορεί να το κάνει. Υπάρχουν λοιπόν τρόποι, ένας διαδικτυακός ψηφιακός νομάς να δραστηριοποιείται με αυτόν τον τρόπο, να κινείται μόνιμα στον κόσμο και ταυτόχρονα να μένει κάπου θεωρητικά. Γιατί ούτως ή άλλως όπου και αν πας, σου λένε που μένεις. Εγώ δεν μένω κάπου. Ναι, αλλά δεν γίνεται, πρέπει να δηλώσεις που μένεις. Οπότε αναγκαστικά πρέπει να βρεθεί μια λύση κάπου. Σε κάθε τράπεζα που μπορεί να ανοίξει ένα τραπεζικό λογαριασμό σε μια χώρα, σου λένε που μένεις και πρέπει να δηλώσεις μια τράπεζα σε αυτή τη χώρα. Από τη στιγμή που εσύ πήγες, άνοιξες ένα τραπεζικό λογαριασμό για να μπαίνει ο μισθός όταν εργαζόσουν σε αυτή τη χώρα, η διεύθυνση που έχεις δηλώσει εκεί είναι η διεύθυνση της χώρας. Τι θα πας να πεις, φεύγω από τη χώρα, δηλαδή τι θα κάνεις, άμα σου έχουν μείνει λίγα λεφτά από εκεί, άμα περιμένεις να μπουν τα λεφτά της σύνταξης. Γιατί καμιά φορά έχει αυτό. Στη Βραζιλία, για παράδειγμα, σου βάζουν μετά από 3 χρόνια κάποια λεφτά σύνταξης. Τι θα κάνω, θα φύγω από τη Βραζιλία, θα κλείσω το λογαριασμό μου
και μετά δεν θα έχω το λογαριασμό που θα μπουν τα λεφτά της σύνταξης. Δεν γίνεται. Άρα αναγκαστικά καταλήγεις να έχεις ένα λογαριασμό στην Ολλανδία από εκεί που δούλευες στα McDonald's. Ένα λογαριασμό στην Αγγλία από εκεί που δούλευες ως καθηγητής. Ένα λογαριασμό στην Βραζιλία από εκεί που δούλευες ως καθηγητής. Και τελικά σε όλες αυτές τις τράπεζες και όλες αυτές τις δομές έχεις δηλώσει ότι μένεις εκεί. Μένεις. Τελικά που μένεις? Παντού έχεις δηλώσει ότι μένεις κάπου αλλού. Φυσικά αυτό δεν πειράζει, γιατί δεν υπάρχει κάποιος να σου πει αυστηρά, έλα να μου αποδείξεις που μένεις, ποιος είσαι και τέτοια. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Είναι απλώς αυτό το ζήτημα ότι πλέον σιγά σιγά δημιουργείται μια ανάγκη να δηλωθούν και όλοι αυτοί οι άνθρωποι, γιατί μιλάμε για 40 εκατομμύρια ανθρώπους σε όλο τον κόσμο. 40 εκατομμύρια άνθρωποι που μετακινούνται μόνιμα. Και κανείς δεν έχει κάτι να πει, ρε παιδιά, να βγάλουμε κάτι για τους ανθρώπους οι οποίοι μετακινούνται μόνιμα, να υπάρχει κάπου μια διαδικασία, να μην είναι παντού που μένεις εσύ, απόδειξε μου που μένεις, και κάθε φορά που πάει κάποιος να ανοίξει μια εταιρεία, μια τράπεζα, ένα τραπεζικό λογαριασμό, να μην μπορεί να το κάνει γιατί δεν έχει μια μόνιμη βάση κάπου. Γιατί σιγά σιγά, ξέρετε, θα μεγαλώσουν αυτοί οι αριθμοί. Αυτό αυξάνεται ραγδαία. Οι άνθρωποι που εργάζονται διαδικτυακά θα αυξηθούν πάρα πολύ. Και μάλιστα αυτό έχει τα θετικά του, έχει τα αρνητικά του, αλλά όπως και να έχει, είναι κάτι που συμβαίνει. Είτε είναι θετικό είτε είναι αρνητικό. Εμείς ούτε μπορούμε να το σταματήσουμε, ούτε να το αλλάξουμε και ιδιαιτέρως μπορούμε. Βέβαια, εμείς με τη σειρά μας θα χαρούμε πολύ να δώσουμε πληροφορίες στους ανθρώπους που ενδιαφέρονται να κάνουν κάτι τέτοιο, να κινούνται μόνιμα στον κόσμο, να ταξιδεύουν και να κάνουν αυτό που θέλουν, γιατί πιστεύουμε στην ελευθερία. Πιστεύουμε ότι όποιος θέλει να λειτουργήσει, να δρά με ένα συγκεκριμένο τρόπο και να ζει τη ζωή του, ότι θα έπρεπε να μπορεί να το κάνει. Και κάποιοι λένε, εσείς βλάπτετε την οικονομία, βλάπτετε την τόπια οικονομία, ή δεν μπορούν να το κάνουν όλοι, γιατί μετά ποιος θα γίνει υδραυλικός και ποιος θα γίνει σερβιτόρος. Παιδιά, ούτως ή άλλως αυτό συμβαίνει από μόνο του, γιατί άμα σκεφτείτε το αλλιώς, κάποιοι που λένε δεν γίνεται όλοι να το κάνουν αυτό το επάγγελμα, εννοείται ότι δεν γίνεται, γιατί δεν γίνονται όλοι γιατροί, γιατί δεν γίνονται όλοι δικηγόροι. Με το που γεμίσει ο τόπος δικηγόρους, ξαφνικά δεν θα βγάζει κανείς τίποτα. Δεν γίνεται όλοι να είναι δικηγόροι και να μην υπάρχουν πελάτες, αφού όλοι θα παίρνουν τους 5 πελάτες που υπάρχουν. Θα πρέπει όλοι να διαπράττουν εγκλήματα ταυτόχρονα για να έχουν όλοι δικηγόροι δουλειά. Δεν γίνεται όλοι να είναι γιατροί. Πρώτον, γιατί δεν θέλουν να γίνουν γιατροί πολλοί άνθρωποι, και δεύτερον, γιατί ο μισθός θα είναι πενιχρός, άμα ξαφνικά είναι όλοι γιατροί παντού. Άρα αυτά ρυθμίζονται από τις ανάγκες αγοράς της οικονομίας. Και φυσικά, αν οι digital nomads γίνουν πάρα πολλοί και είναι πανικός παντού όλοι με τους υπολογιστές τους, δεν θα βγάζουν τίποτα. Και ούτως ή άλλως η ψηφιακή νομάδα δεν είναι ένα επάγγελμα που λέει κάποιος, ξέρεις τι, σε προσλαμβάνω, ψάχνω ψηφιακό όνομα. Είναι κάτι που δημιουργείς μόνος σου. Δηλαδή, εσύ βρίσκεις μια ανάγκη της αγοράς, λες, ωραία, οι μαθητές χρειάζονται μαθήματα αγγλικών. Και πας και ανοίξεις μια εταιρεία. Αν ήδη είναι καλυμμένοι οι πελάτες από άλλους καθηγητές, ντόπιους κλπ., δεν θα πιάσει η εταιρεία σου. Αν έχει πιάσει η εταιρεία σου, σημαίνει ότι γέμισες κάποιο κενό. Σημαίνει ότι είσαι πολύ καλός, ότι τα ξέρεις, ότι τα λες ωραία, ότι είσαι πολύ φτηνός ενδεχομένως, ότι υπάρχουν πάρα πολλές μεταβλητές. Αλλά για να πιάσει κάτι που έχεις κάνει εσύ διαδικτυακά, δεν είναι ότι έκλεψες τη δουλειά κάποιου, ούτε ότι κάποιος σου ήρθε και σου το έδωσε στο ταψί αυτό όλο έτοιμο. Συνήθως είναι ότι το έχεις στήσει από το μηδέν. Όλο αυτό εσύ. Έτσι, δεν μπορεί κάποιος να γυρίσει να σου πει, κάτσε μεγάλε, δηλαδή τι θα γίνει, δεν θα έχουμε και υδραυλικούς. Κάτσε μεγάλε, δηλαδή, εγώ επειδή άνοιξα μια εταιρεία, βρήκα μια λύση, εξυπηρετώ τους πελάτες μου, έλυσε ένα πρόβλημα, πρέπει να πάω να γίνω υδραυλικός, και καλά, Δηλαδή, καμιά φορά οι άνθρωποι περιορίζονται λίγο σε αυτά που γνωρίζουν και δεν ανοίγουν λίγο το μυαλό τους να δουν ότι υπάρχουν πράγματα πέραν αυτών που γνωρίζαμε μέχρι πρότινος, και κοιτάνε μέσα από ένα πρίσμα τα πράγματα πολύ περιορισμένο. Ο κόσμος είναι πολύ μεγάλος. Μάλιστα δεν είναι zero-sum game, δεν είναι παίγνιο μηδενικού αθροίσματος η οικονομία μας και οι δουλειές μας. Δεν είναι κάτι όπου εγώ παίρνω κάτι και το έχασε κάποιος άλλος. Είναι κάτι όπου εγώ ανοίγω μια εταιρεία και ξαφνικά κερδίζουμε 10 άτομα. Και εμείς και οι πελάτες μας και όλοι. Δηλαδή δεν είναι κάποιος έχασε για να κερδίσει κάποιος άλλος. Σκεφτείτε για παράδειγμα ένα ταξίδι κάπου σε ένα μέρος εξερευνώντας τον Άρη, για παράδειγμα. Ξαφνικά μπορεί όλη η γη να κερδίσει. Δεν είναι ότι κάποιος θα χάσει, ας πούμε. Δεν είναι ότι ο άλλος έχασε τη δουλειά του γιατί πήγαμε όλοι μαζί στον Άρη και ξαφνικά ανακαλύψαμε μια καινούργια πατέντα που κάνει την τεχνολογία μας πιο γρήγορη, πιο καλή. Ξαφνικά ξοδεύουμε πιο λίγα χρήματα για να σώσουμε περισσότερους ανθρώπους με ένα μηχάνημα που ανακαλύψαμε. Δηλαδή, να καταλαβαίνουμε ότι οι δυνατότητες που έχουμε πλέον με την σύνδεση που έχουμε κάνει με όλους τους ανθρώπους σε όλο τον κόσμο μας επιτρέπει να καταφέρουμε πράγματα που δεν μπορούσαμε να καταφέρουμε πριν, να κερδίσουμε και να κερδίσουν και άλλοι γύρω μας. Και δεν είναι ότι κλέβουμε, αλλά είναι ότι περισσότερο ότι δίνουμε και λιγότερο ότι παίρνουμε από κάποιον. Άρα να έχουμε υπόψη μας ότι αν κάποιος έχει ένα όραμα, θέλει κάτι να πετύχει σε αυτή τη ζωή και θέλει να δραστηριοποιηθεί ενώ ταυτόχρονα ταξιδεύει τον κόσμο, γίνεται. Και μάλιστα μπορεί να το κάνει παράγοντας λιγότερους ρήπους. Μάλιστα μπορεί να το κάνει χωρίς να πηγαίνει με το αυτοκίνητο κάθε μέρα στη δουλειά πανέλα, χωρίς να επενδύσει σε ένα ολόκληρο γραφείο,
και να χρειάζεται ολόκληρη διαδικασία αγοραπολισία υλικών κάθε μήνα, χωρίς να χρειάζεται όλοι αυτοί οι άνθρωποι που πηγαίνουν σε αυτό το γραφείο να ντύνονται και να φοράνε τα καλά τους και ξέρω εγώ τι. Μπορείς να το κάνεις ρίχνοντας όλα τα πράγματα τα οποία για εμένα και για πολλούς ανθρώπους είναι περιττά για να γίνει μια δουλειά. Για μένα δεν χρειάζεται κάποιος να έρθει 3 ώρες μέχρι την εταιρεία που έχω ανοίξει για να διδάξει ένα μάθημα. Μπορεί να το διδάξει από το σπίτι του. Αυτές οι 3 ώρες μπορούν να πάνε κάπου αλλού. Αν θέλει αυτές τις 3 ώρες τώρα αυτός ο άνθρωπος να φυτεύει φυτά σε ένα δάσος του Αμαζονίου, μπορεί να το κάνει. Αν θέλει να τις ξοδέψει αυτές τις ώρες με έναν άλλο τρόπο, μπορεί να τις ξοδέψει. Αλλά θεωρώ ότι μπορούμε να σώσουμε πολλά πράγματα. Μπορούμε να περιορίσουμε ένα μεγάλο ποσοστό του κόστους, ένα πολύ μεγάλο ποσοστό από πράγματα που κατά τη γνώμη μου είναι αχρίαστα αυτή τη στιγμή και γίνονται λόγω μη προηγμένης τεχνολογίας. Θεωρώ ότι πολλά πράγματα θα γίνουν καλύτερα, θα βελτιωθούν και φυσικά πάντα υπάρχει και τρόπος να τα χειροτερέψουμε, έτσι. Πάντα μπορούν να πάνε χειρότερα τα πράγματα και πάντα μπορούν να πάνε καλύτερα. Είναι στο χέρι μας να λειτουργήσουμε με έναν τρόπο ο οποίος όλο αυτό θα μας βγει σε καλό και θα ωφελήσει τόσο εμάς όσο τους ανθρώπους γύρω μας, όσο τους ανθρώπους λίγο πιο πέρα. Γιατί και με αυτόν τον τρόπο ζωής μπορούμε να ωφελήσουμε ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονται στη Σρι Λάνκα, με τους οποίους συνεργαζόμαστε ξαφνικά και ένας μαθητής 20 χρονών στο Πανεπιστήμιο της Σρι Λάνκα ξαφνικά έχει ένα μισθό Ευρώπης που εσύ τον πληρώνεις για να σου στήσει μια ιστοσελίδα, ενώ εκεί βγάζουν $35 το μήνα. Τόσο κακό είναι τελικά, ας πούμε, που εσύ κατάφερες με μια ιδέα να δημιουργήσεις κάτι και να δώσεις μια ευκαιρία σε έναν άνθρωπο στην άλλη άκρη του κόσμου, που φυσικά ναι, το κάνεις για να εξοικονομήσεις χρήματα, αλλά ταυτόχρονα και αυτός ο άνθρωπος έχει επωφεληθεί από σένα. Που αυτός ο άνθρωπος παλιότερα δεν θα είχε καμία ευκαιρία εκεί πέρα. Και ξαφνικά δημιουργούνται αυτές οι ροές ανάπτυξης σε άλλα μέρη του κόσμου, χάρη στους ανθρώπους που έχουν κάποιες ιδέες, που είναι οι ιδέες που υπερβαίνουν τα σύνορα, υπερβαίνουν τους υλικούς περιορισμούς και τους ηθικούς ενδεχομένως περιορισμούς που έχει ένας άνθρωπος που λέει «Α, εγώ δεν θέλω να συνεργαστώ με ανθρώπους από εκεί», ας πούμε. Και εμείς υπερβαίνουμε αυτούς τους περιορισμούς. Δεν με ενδιαφέρει αν ο άνθρωπος αυτός δεν μιλάει αγγλικά, από τη στιγμή μπορεί να μου στήσει την ιστοσελίδα καλά. Ή δεν με ενδιαφέρει από ποια χώρα είναι. Ή δεν με ενδιαφέρει, ας πούμε, πόσο χρονών είναι. Δεν με ενδιαφέρει τίποτα από αυτά. Μπορεί να κάνει καλά τη δουλειά του, να την κάνει. Δεν έχει πτυχίο, δεν με ενδιαφέρει. Αν ξέρει να κάνει τη δουλειά του, εμένα δεν με ενδιαφέρει. Αν κάποιος έχει πτυχίο, δεν με ενδιαφέρει η τυπολατρεία, δεν με ενδιαφέρει αν κάποιος έχει proficiency. Με ενδιαφέρει αν ξέρει να μιλάει αγγλικά. Ας πούμε, στην περίπτωση που με ενδιαφέρει να συνομιλώ μαζί του, να έχουμε κάποια συνεργασία που είναι απαιτούμενη η γνώση της γλώσσας. Τώρα, από τη στιγμή που ένας άνθρωπος θα είναι ένας άνθρωπος που θα μου στήσει ένα application, αν αυτός ο άνθρωπος θα στείλει το application και έχουμε ένα μεσάζοντα ο οποίος μου λέει τι κάνει, δεν έχω κανένα πρόβλημα που δεν μιλάει αγγλικά. Κανένα απολύτως. Άρα, βλέπετε ότι υπάρχουν διάφορες συνεργασίες που μπορούμε να κάνουμε, σπάζοντας τα παλιά και συμβατικά πράγματα και μοντέλα που είχαμε στο μυαλό μας και σιγά σιγά ανοίγουμε το μυαλό μας σε ένα νέο κόσμο, τον οποίο δημιουργούμε και εμείς οι ίδιοι. Και είναι σημαντικό να δημιουργήσουμε έναν κόσμο στον οποίο θέλουμε να ζήσουμε τόσο εμείς όσο οι επόμενοι και αφήνοντας κάτι καλύτερο και κάτι μεγαλύτερο. Αυτή ήταν η εικόνα που ήθελα να σας δώσω σήμερα, παιδιά. Ελπίζω να καταλάβετε λίγο από αυτά τα πράγματα που έχω εγώ αυτή τη στιγμή στο μυαλό μου. Σίγουρα είναι καλό να βλέπουμε τα πράγματα με λίγο πιο ανοιχτό μυαλό, να καταλαβαίνουμε λίγο περισσότερο τους συσχετισμούς και τις διασυνδέσεις που γίνονται μεταξύ των πραγμάτων, να μην βλέπουμε τα πράγματα ως παίγνιο μηδενικού αθροίσματος και να μην φανταζόμαστε τα πράγματα με έναν τρόπο ο οποίος είναι πολύ απλά εγώ κάνω αυτό, άρα αν όλοι κάνουν αυτό τότε τι θα γίνει, τελείωσε. Γιατί στην πραγματικότητα δεν γίνεται όλοι να κάνουμε το ίδιο πράγμα και αυτό το οποίο πρέπει να προωθήσουμε πάντα είναι να κάνει αυτό που θέλει ο καθένας, αυτό που αγαπάει πραγματικά, αυτό που ποθεί και τον γεμίζει, να κάνουμε όλοι αυτό. Και δεν γίνεται όλοι να μας γεμίζει το ίδιο πράγμα. Απλώς είναι αδύνατο, είναι η ανθρώπινη φύση. Αν πάρετε 10 ανθρώπους θα βρείτε 10 διαφορετικές προσωπικότητες, πολύ διαφορετικές, με πολύ πλούτο στην διαφορετικότητα που έχουμε και για μένα αυτό είναι που δίνει και μια μεγάλη αξία στην ανθρωπότητα και την ανθρώπινη φύση. Είμαστε πάρα πολλοί, αλλά ταυτόχρονα δεν είμαστε ίδιοι, είμαστε διαφορετικοί, γεμίζουμε ο ένας τον άλλον, αλληλοσυμπληρωνόμαστε με το έργο μας, συμπληρώνουμε ο ένας τον άλλον μέσω της διαφορετικότητάς μας και προσθέτουμε αξία στο αποτέλεσμα. Βάζουμε 10 ανθρώπους, 10 ιδέες, καθόμαστε κάτω και δημιουργούμε κάτι πλούσιο, κάτι πολύ δημιουργικό που μπορεί να εκμεταλλευτούν οι επόμενοι άνθρωποι και η ανθρωπότητα για να πάει κάπου παραπέρα και να είμαστε περήφανοι για αυτό που έχουμε κάνει στη ζωή μας. Αυτό είναι το σημαντικό, παιδιά, να είμαστε περήφανοι για κάθε μέρα που ζούμε, για κάθε τι που κάνουμε, να είμαστε χαρούμενοι, να μας γεμίζει και να συνεχίζουμε πάντα με πάθος. Αυτά από μένα, πολλά φιλιά από Elia Grangi, εδώ στο μικρό παράδεισο αυτόν, στο Rio de Janeiro, που τον αγαπάμε και βρίσκεται μέσα στην καρδιά μας και θα χαρούμε πολύ να γυρίσουμε ξανά στο μέλλον
και να ξανασχηματίσουμε όμορφες αναμνήσεις ζωής. Σας αφήνω, παιδιά, γιατί ετοιμαζόμαστε και σιγά σιγά να πάμε στη δουλειά. Πολλά φιλιά σε όλους που μας παρακολουθούν τόσο από την Ελλάδα όσο από το εξωτερικό. Μια βουδιά για εσάς. Φύγαμε, παιδιά.